Amen.
Ζωή
Εύα ηλευθέρονται, ο θάνατος τε θανάτου.
και
Ελέησον και διαφύλαξον
η ζωή και η Ανάσταση ημών, Κύριε δόξασι. Και τρόπον μέτωπος και θρόνων διάδοχος, των Αποστόλων γενόμενος, την πράξην εύρεστε όπνευσε, της θεωρίας επίβαση, δια τούτων των λόγων της αληθείας ορθοδόμων, και την πίστη ενήθησας μέχρι αίματος, ιερωμάτης Ιγνάτιε, πρέσβευε Χριστό το Θεό, σωθήνε τας ψυχάς ημών. Χριστίδη Κύριε, ως αγαθός του δούλους σου, και ως αρδείο ημάρτεν συγχωρήσουν, ουδείς γαρανάτικους, ημισιών δυνάμενους, και προμεταστάτη δούνε την ανάπαυση. Εις ερήμου πολίτης και σώματι άγγελων, και θαυματουργός ανεδίχης, Θεοφόρε πατήρι μονολούριε, νηστεία αγρυπνία προσευχή, ουράνια χαρίσματα λαμπών, θεραπεύεις τους δοσούντας, και τα ψυχάς των πίστη προστρέχοντουσι. Δόξα το δε το πότισι, δόξα το σε στεφάνος αυτοί, δόξα το ενεργού τη δία σου, πάσης η άμβατα.
Yeah.
έχει των Αγίων σου μυστηρίων και τους παρανίων σου βασιλείας αξιοθήνε. Όπως υπό του κράτους σου πάντοτε φυλατώμενοι, στη δόξα αναπέμπομεν. Το Πατρί και το Υιό και το Άγιο Πνεύμα αυτήν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων. Κυρίου δεηθόμεν, Κύριε
επιστροφής του στρατού και των σωμάτων ασφαλείας, των ενωρητών, επιτρόπων, συνδρομητών και αφιερωτών του Αγίου Ναού τούτου, των κοπιόντων και ψαλόντων και πάντων ημών ληστή Κύριος ο Θεός, των μακαρίων και έδημων κτητών της Αγίας Εκκλησίας ταύτης, των απελπίδη Αναστάσεως ζωής αιωνίου και κοιμημένων πατέρων και αδελφών ημών, και του δούλου του Θεού Ιωάννου, υπέρ το οποίο τελούμε το μνημόσυνο τούτο, και όλα τα ονόματα μνημονεύσαν εν τη Θεία και Ιερά προθέση ζώντονται και κεκτημένων. Νηστή Κύριος ο Θεός, επί βασιλείας του πάντοτε νικαιαή, και στους αιώνας των αιώνων.
σωτήρας, εν σοφία πρόσχομεν. Πιστεύω εις ένα Θεόν, Πατέρα Παντοκράτορα, ποιητήν ουρανού και γης, ορατών τε πάντων και αοράτων, και εις ένα Κύριον Ιησούν Χριστόν, τον Υιόν του Θεού το μονογενή, τον εκ του Πατρός γεννηθέντα προπάντων των αιώνων, φως εκ φωτός, Θεών αληθινών εκ Θεού αληθινού, γεννηθέντα ου ποιηθέντα, ομοιούσιον το Πατρίδιου τα πάντα εγένετο, τον δε ημάς τους ανθρώπους και δια την ημετέρα σωτηρίαν, κατελθόντα εκ των ουρανών και σακωθέντα εκ Πνεύματος Αγίου και Μαρίας της Παρθένου και ενανθρωπίσαντα, σταυρωθέντατα υπερημών επί Ποντίου Πιλάτου και παθόντα και ταφέντα, και αναστάτα την τρίτη ημέρα κατά τας γραφάς, και ανελθόντα εις τους ουρανούς και καθεζόμενων δεξιών του Πατρός, και πάλι ερχόμεν με τα δόξης κρίνε ζώντας και νεκρούς, ου της βασιλείας σου πέστε τέλος, και εις το πνεύμα το Άγιον, το Κύριον, το ζωοποιών, το εκ του Πατρός εκπορευόμενον, το συμπατρί και Υιός συμπροσκυνούμενον και συνδοξαζόμενον το λαλήσαν δια των προφητών, εις μίαν Αγίαν Καθολικήν και Αποστολικήν Εκκλησίαν, ομολογώ εν βάπτισμα εις άφησιν αμαρτιών, Προσευχώνας τε συνεκρών και ζωή του μέλλοντος αιώνους. Αμήν. Ομεν καλός, ομεν μεταφόχου πρόσχομεν την Αγία αναφοράν, εν ειρήνη προσφέρει. Ελεόν ειρήνης, θυσίαν εν έσεως. Χάρις του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού και η αγάπη του Θεού και Πατρός και η κοινωνία του Αγίου Πνεύματος είναι τα πάντων ημών. Μετά του πνεύματος σου, Ανός χωμέν τας καρδίας, Έρχομαι προς τον Κύριο. ευχαριστήσομεν τον Κυρίον. Amen.
λατρεία, υπέρ των πεπίστων απαυσαμένων προπατώρων, πατέρων, πατριαρχών, προφητών, αποστόλων, κηρύκων, ευαγγελιστών, μαρτύρων, ομολογητών, ενταχθών και παντός πνεύματος δικαίων, πίστευτε τελειωμένων. Ευλογητός ο Θεός ημών και της Αγίου Σάρξεων. Εξαιρέτως της Παναγίας Αρχάντου υπερευλογημένης, εκ δόξου δεσπίνης ημών Θεοτόκου και αϊκαρθένου Μαρίας. Also
κόρης της Χαναναίας, η οποία έπασχε από δαιμόνιο. Η Χαναναία έτρεχε πεισματικά και επίμονα πίσω από τον Χριστό, ζητώντας να την κάνει καλά. Ο Ευαγγελιστής Ματθαίος γράφει πως οι μαθητές προσπαθούσαν να την απομακρύνουν τη γυναίκα για να προστατεύσουν τον διδάσκαλό τους από την ενοχλητική παρουσία της. Ο Κύριος, υπακούοντας φαινομενικά στους μαθητές, αρνείται την θεραπεία της κόρης με την πρόφαση ότι δεν είναι μέλος των αγαπημένων του των τέκνων, δηλαδή του Ισραήλ. Η γυναίκα παίρνει την άρνηση του Χριστού σαν δυνατότητα νέας οικεσίας. Ξαναζητά από τον Χριστό τη θεραπεία, αναγνωρίζοντας πως δεν ανήκε στα εκλεκτά παιδιά, παρόλα αυτά ακόμη και τα σκυλιά ικανοποιούν τη βίνα τους από τα ψίχουλα που πέφτουν από το τραπέζι των κυρίων τους, ταπεινώνοντας δηλαδή τον εαυτόν της και θέτοντάς τους σε αυτό το έσχατο μέτρο. Ο Κύριος, ως καρδιογνώστης, γνώριζε ποια είναι η καρδιά και η πίστη της Χαναναίας και αρνείται πάλι για να φανεί περισσότερο η πίστη της και έτσι η πίστη της στους αιώνες. Ποια είναι η πίστη της και ποιο το μέτρο της? Η κινητήρια δύναμη της πίστης της είναι η αγάπη για το παιδί της. Άρα η βάση της πίστεως στο Χριστό είναι η αγάπη. Η ανιδιοτελής αγάπη προς τον εαυτό μας, προς τον συνάνθρωπό μας, η αγάπη για τον Θεό. Αυτή είναι η βάση της πίστεως. Η γνησιότητα της πίστης μετράται με το βαθμό της αγάπης. Πάντας ανθρώπους θένος σωθήνε και σε επίγνωση αληθείας ελθεί. Ο Ιερός Χρυσόστομος λέει πως ακόμη και ο ίδιος ο Θεός βγάζει απορριπτική απόφαση για τον άνθρωπο και σε αυτήν την περίπτωση ο άνθρωπος να μην απελπίζεται, αλλά να επιμένει στο αίτημά του, στο θεοφιλές αίτημά του, που κατεργάζεται στη σωτηρία του. Επομένως, όταν ο Χριστός μας αρνείται και μας διώχνει, είναι γιατί πραγματικά μας θέλει κοντά του. Αληθινά κοντά σε κάποιον είναι εκείνος του οποίου η ελευθερία δοκιμάστηκε στον πόνο, στην άρνηση και στον πειρασμό, για να αποδειχθεί και να μαρτυρηθεί έτσι η βεβαιότητα ότι θέλουμε να είμαστε κοντά σε κάποιον. Ισχυρίζεται ο σημερινός άνθρωπος ότι οι σχέσεις του είναι αληθινές, αλλά σχέσεις που δεν δοκιμάζονται στον πόνο και στην άρνηση δεν είναι αληθινές σχέσεις. Όταν μας δίνει ένα δώρο ο Χριστός, αυτό σίγουρα θα μας δώσει τους καρπούς του που εμπεριέχει και μάλιστα όταν έχουμε απομακρυνθεί από κοντά του, θα μας βοηθήσει προσευχόμενοι να εδραιώσουμε την πίστη μας και να επιμένουμε να εκβιάσουμε εντός εισαγωγικών, να εκβιάσουμε το Θεό πάντα με την προσευχή μας. Νομίζουμε ότι ο Θεός μας αρνείται. Δεν θα απελπιζόμαστε. Θα επιμένουμε δυναμώνοντας την προσευχή μας. Οι άνθρωποι θέλουμε πράγματα έτοιμα. Θέλουμε τα δώρα του Θεού εξασφαλισμένα και μετράμε την αγάπη του Θεού και των άλλων κατά το βαθμό που να ικανοποιούνται τα αιτήματά μας, τα χατήρια μας δηλαδή. Αρνούμαστε το Σταυρό και θέλουμε με άνεση να πορευτούμε στη Βασιλεία των Ουρανών. Αν συμβεί όμως αυτό, να πορευόμαστε με άνεση στη Βασιλεία των Ουρανών χωρίς την αίσθηση του Σταυρού και τον παράδοσο να μας χαρίσουν, δεν θα τον υποψιαστούμε, δεν θα τον αναγνωρίσουμε. Αυτός είναι ο δρόμος της Εκκλησίας. Είναι ο δρόμος προσευχής, μετάνοιας. Και αυτή συντελείται όταν αισθανθούμε ότι χάσαμε τον Χριστό από την καρδιά μας. Αυτό που σήμερα ζητά και μαρτυρεί η Εκκλησία μας με το Ευαγγελικό Ανάγνωσμα της θεραπείας της κόρης της Χαναναίας είναι το ζωντάνημα της πίστης που ξεκινά από τη μετάνοια και προχωρά μέχρι τέλους. Αρκεί να υπάρχει μεταπείνωση και παράδοση του εαυτού μας στον Θεό. Άρα και εμείς αγαπάμε, αδελφοί μου, φαινομενικά. Ο Χριστός μας από αγάπη σταυρώθηκε. Δέχθηκε τους επτισμούς, τα κολαφίσματα, τα ραπίσματα. Δεν μπορούσε να τα αποφύγει. Να πει, σας αγαπάω πάρα πολύ, προσεύχομαι στον Πατέρα μου για εσάς, αλλά γιατί να φάω τα καρφιά στα χέρια μου τώρα? Μας αγάπησε. Ή, αν θέλουμε στη σύγχρονη εποχή μας εδώ, ξέρετε, αντρόγυνα,
Τον αγαπάω, αλλά πνίγομαι, δεν μπορώ να ζήσω μαζί του. Τι είναι αυτό, τι αγάπη είναι αυτό? Είναι αγάπη? Κοροϊδεύουμε τον ίδιο μας τον εαυτό. Ας τα βρούμε πρώτα με τον εαυτό μας, με το κακό μας εαυτό, γιατί όλοι φταίνουν. Και πρώτα απ' όλα εμείς. Δεν ξέρω αν είδατε την ταινία προχθές που προβλήθηκε στον Αντένα ο άνθρωπος του Θεού. Είδατε ο αλλιώς μας, ο Νεκτάριος. Τι ταπείνωση, τι υπομονή, τι αγάπη. Μπορούμε να φτάσουμε? Άγιοι είμαστε εμείς? Όχι, δεν είμαστε άγιοι. Αλλά εδώ όταν λέμε αγαπάμε, πρέπει να αγαπάμε. Όταν αγαπάς, δεν μισείς. Όταν αγαπάς, όταν πιστεύεις και έρχεσαι στην εκκλησία να ανάψεις κέρι, πάει να πεις ότι η καρδιά σου είναι ανοιχτή για όλο τον κόσμο και δέχεται όλο τον κόσμο και έτσι έρχεται Θεία Χάρη στην καρδιά μας, αγαπητοί μου. Μην περιμένουμε τα ψέματα. Πάμε εκκλησία κάθε Κυριακή, εμείς κάνουμε μετάνοιες, ξομολογούμαστε, κοινωνούμε. Αυτά δεν είναι τίποτα. Όχι εγωισμό, ταπείνωση. Θα ακούσουμε την άλλη εβδομάδα, αρχίζει το τριώδη, τελώνης και Φαρισαίος. Θα ακούσουμε την παραβολή. Να έρθουμε όλοι εδώ, να ακούσουμε και να μπορέσουμε να μοιάσουμε στον τελώνη. Αμήν. Ενείτε τον Κύριον εκ των ουρανών. Αλληλούια. Σε τα φόβου Θεού πίστεως και αγάπης προσέλθετε.
στον Θεό, σώσον ο Θεός των λαών σου και ευλόγησον την κληρονομία σου. Ήνομεν το φως το αληθινόν, ελάβομεν πνεύμα επουράνιο, ευρώμεν πίστην αληθή, αδιέρετον, τριάδα προσκυνούνται, αυτή γαρή μας έσωσε. Αντοβαίνει και άειτε στους αιώνας των αιώνων. Αμήν, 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 εις άφεσιν αμαρτίων και ζωήν αιώνιων. Πληρωθήτω το στόμα ημών ελεύσεως σου, Κύριε, όπως συμπλήσωμεν τη δόξα σου, ότι εξίωσας ημάς τον Αγίο σου μετασκηνιστηρίων, τήρησον ημάς τόσο αγίασμον, όλη την ημέρα μελέταν την δικαιοσύνη σου. Αλληλούια, αλληλούια, αλληλούια. Ορθέων και λαβώντες των θείων Αγίων Ακράτων, θανάτων, εμποραγίων και ζωοποιών Χριστών του Χριστού Μυστηρίου, αξίως ευχαριστούμε τον Κύριο. Κύριε δόξα, Και μας που σώσουμε ελέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός της συγχάρητη. Την ημέραν πάσαν τελείαν Αγίων Ρήνκιν και αναμάρτητον εν της άγνοιας τους και Αγίου, και πάσαν τη ζωή ημών Χριστό το Θεό παραστόμεθα. Ευχαριστούμε σου δέσαι τα φιλάνθρωπα παταγιάτα των ψυχών ημών, ότι και την παρούση μέρα κατεξίωσαν ημάς των Εβρανίων σε χαρά των μυστηρίων, ορθοτόμησον ημών των αγρών. Στήριξον ημάς του φόβους τους πάντας, ρούλες ημών της ζωήν ασφάλιση ημών τα διαβήματα, ευχές και εκκλησίες της αντόξης του Ατόκου και Πατέρα Μαρίας και πάζων των Αγίων σου. Ότι σε ο αγιασμός ημών και εσύ τη δόξα να αναπέμπομεν, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την νικαιάη και εις τους αιώνας των αιώνων. Ειρήνη προέρθομεν του Κυρίου καηθόμεν. Που ευλογώντας ευλογούντας σε Κύριε ταιριάζουν τους επισύ καπηθώντας όσοι το λαό σου και ευλόγησαν την κληρονομία σου. Το πλήρωμα της εκκλησίας σου φύλαξον. Αγίασον τους αγαπώντας την ευπρέπεια του οίκου σου. Σύ αυτός αντιδόξουν τη θεϊκή σου δυνάμει και με καταλήμεις ημάς, τους ελπίζοντας επί σε. Ειρήνη το κόσμο σου δόρισε τις εκκλησίες σου, τις αιρεύσει, που βασιλεύσει όπως κρατώ και θα δει το λαό σου. Ότι πάσα δόση αγαθή και παντορεματέλειον άμεσον εις την καταβέραν εξ του Πατρός των Φώτων. Και στην την δόξαν και ευχαριστία και προσκύλησαν αναπέμπομεν, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την νίκαια είτε στους αιώνας των αιώνων. αμήν. Το όνομα Κυρίου ευλογημένον από του νυν και ως του αιώνος. Το όνομα Κυρίου ευλογημένον από τον νυν και ως του αιώνος. Όνομα Κυρίου ευλογημένος Από τον νυν και ως του αιώνος. Ευλογητός, Κύριε, δίδαξον με τα δικαιώματά σου, των Αγίων ο χορός ευρέτη γη της ζωής και θύταν παραδείσου έντροκατο, την οδόν διά της μετανοίας, το απορρολός πρώτας των εγωίνη, ανακάλεσε με σωτήρ και σώσον με. ευλογητός, Κύριε, δίδαξον με τα δικαιώματά σου, οπάλεμεν εκ μειόδοστας μεν και εικόνη σου διατιμήσας, παραβάσει εντολής δερμάνη με επιστρέψας, τους γυναίξεις ελήφθην, εις το καθομείο συνεπανάγαγε, το αρχαίον κάλος αναπορφώσαστε. Ευλογητός
δέσποτα και καθάρισον συνεργανία και την κοντινή πατρίδα παράσκουν παραδείσου πάλι την πολύ την εμένη. Ευλογητός η Κύριε δίδαξον με τα δικαιώματά σου, ανάπαυσον ο Θεός των δούλων σου και κατάταξον αυτόν εν παραδείσον, όπου χωρεί των Αγίων Κύριε και οι δίκαιοι εκλάσσος δίνον σωστήρες, των δικημημένων δούλων σου ανάπαυσον, παρορών αυτού πάντα τα εγκλήματα. Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, προτρίλαμες της μιας θεότητος, ευσεβώς συνισχομενβότες, Άγιος Υιό, Πατήρ ο άναρχος, ο συνάναρχος Υιός και το Θείο Πνεύμα, φώτις όλοι μας πίστης λατρεύοντας, με το αιωνίου πυρός εξάρπασον. Και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν. Χαίρεσαι μη, η Θεός εμιτεκούσα εις παντοσωτηρία, Κύριε των άνθρωπων έβραπτον τη σωτηρία, Δια σου έμεινε παράδεισο, Θεοδόκια μη ευλογημένη. Αλληλούια, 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 δόξα σε ο Θεός. Αλληλούια, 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 δόξα σε ο Θεός. Αλληλούια, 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 δόξα σοι ο Θεός. Μετά των Αγίων ανάπαυσον, Χριστέ, την ψυχή του δούλου σου, ένθα που και στην πόνος, ούτι ους στεναγός Με τα πνευμάτων δικαίων τετελειωμένων και ψυχή του δούλου σου σώτερ ανάπαυσον, φυλάτρων αυτή στη μακαρία ζωή την πάραση φιλάνθρωπε. Την κατάβαση σου, Κύριε, όπου πάντες οι Άγιοι σου αναπαύονται ανάπαυσον, και την ψυχή του δούλου σου τιμός υπάρχει σαν θάνατος. Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, Συ ο Θεός ημών ο καταβάσεις άδεις και τα σωδυναστήσας των πεπαιδημένων αυτός και την ψυχή του δούλου σου σώτερ ανάπαυσον. Και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν. Ημώνια και για άκρατος παρθένος, η Θεόνας φόρος Κυρίσασα. Πρέσβευε υπερ το ενεηθήνε και συγχωρηθήνε την ψυχή του δούλου σου. Ελέησον ημάς ο Θεός και δεν το μετέρος, σου το μεθά σου επάκουσον και ελέησον. Το μεταπεραναπάθησος της ψυχής του και κειμένου του Θεού Ιωάννου και υπέρ του συγχωρεθήν αυτού πάθη μέλημα εκουσιόντα και ακούσιον. Όπως Κύριος ο Θεός τάξει την ψυχή αυτού εν τα ειδίκαια για να πάρονται τα ελέη του την βασιλεία των ουρανών και άφησε τον αυτόν απειών παρακριστό το αθεράν του βασιλείου και Θεό ημών επισόμεθα. Κυρίου δεηθώμε. Ο Θεός του πνευμάτων και πάσης αρκός των θάνατων μεταργίζει στον ταδιάμενο που τα βαδίζει στη ζωή του κόσμου σου δωρείς άνανος. Αυτός Κύριε ανάπαυσον την ψυχή του και κειμένου του Λουσου Ιωάννου. Εν τόπο φωτεινό, εν τόπο πλερό, εν τόπο αναψύξεως, ένθα πέτρα οδην ηγήτικες τεραγμός. Πάνα μάρτυμονται παρ' αυτού πραχθέν λόγο, η έλβε διανοίας αγαθός και φιλάνθρωπος δώσει χώρισον. Ότι ούκα εστιν άνθρωπος ο ζήστε και ούκα αμαρτήσεις η χαρμόνος σου τόσο αμαρτίας υπάρχεις. Δικαιοσύνη σου, δικαιοσύνη στον αιώνα και ο νόμος σου αλήθεια του Κυρίου δεηθών. Ότι εσύ η Ανάσταση, η ζωή και η ανάπαυση, η
συγκεκριμένου δούλου σου Ιωάννου Χριστέ ο Θεός ημών, και εσύ την δόξα να απέμπου Χριστού του ανάπτου σου Πατρί και το Παναγίο και αγαθό και ζωοποιό σου πνεύμα, δικαιώει και εις τους αιώνας των αιώνων. Θεωνία σου την εξορατάριστη πάντοτε νυν και άη και εις τους αιώνας των αιώνων. Δόξα σε Χριστέ ο Θεός ελπίσιμον, δόξα σε Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νυν και άη και εις τους αιώνας των αιώνων. Kyrieleison, Πάτερ Άγιον Λόγος. Παναστάσου την εχρόν Χριστός, αληθινός Θεός ημών της πρεσβείας παρακράτου και παραμόμα για σε του Μητρός. Την άμμο του τιμή τους οποίους θα ούτε θεία λειτουργία να τα λέσαμε και πάνω των Αγίων Αλέσαι και σώσα εμάς, σ' αγαθός και φιλάνθρωπος και ελεήμων Θεός. Ο καθές του αγαπητών Χριστού αδελφού Ιωάννη θα δοθεί στο πνευματικό κέντρο. Να περάσουμε για να συγχωράσουμε την ψυχή του στο πνευματικό κέντρο. Αύριο Δευτέρα 4 η ώρα το απόγευμα, Δευτέρα 4 η ώρα το απόγευμα, θα κάνουμε την παράκτηση των 3 ιεραρχών και εν συνεχεία στο πνευματικό κέντρο μελέτη Αγίας Γραφής. Την Τρίτη στις 31 του μηνός Ιανουαρίου, 4,5 η ώρα το απόγευμα, παράκτηση του Αγίου Τρίφωνος. Την Πέμπτη το πρωί, 2 του μηνός Φεβρουαρίου, είναι η Παπαντή του Χριστού. Θα λειτουργήσουμε στο ναό μας εδώ. Πέμπτη πρωί, 7,5 η ώρα κανονικά. Και την Παρασκευή, 3 του μηνός του Αγίου Σιμεώνος, το απόγευμα 4 και 4 παράκτηση. Διεσπών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ημών, ελέησον και σώσον ημάς.